Γεια σας παιδιά, Σαλίνικα Gamers εδώ και συνεχίζουμε Assassin's Creed 3. Ναι, σήμερα παίζει ο Άκης. Ναι. Την προηγούμενη φορά είχαμε μπει σε ένα κάτι σαν οχυρό. Κάστρο, κάτι τέτοιο. Φάγαμε τους πάντες και τώρα συνεχίζουμε. Τι έχω αποστολή. Shame so many had to die. Aye. Terrible tragedy that. Back to the Green Dragon then. I need a Γυρνάει πολύ drink. γρήγορα η κάμερα και δεν μου βολεύει. Λοιπόν, και τώρα τι, πρέπει να τους κάνουν defend. Ναι. Ωραία φίλε. Ό,τι Don't let φαίνεται. go of the chest, Charles. We'll take care of this rebel. Γεια σας. Το τρέλανες, Άκη. Γαμώτο δεν πρόλαβα να το πατήσω. Σκολεύω. Άντε γεια. Ούτε ζωή δεν είναι. Them bodies is sure to have loot on them. Would be a shame to let it all go to waste. Are you mad? In case you've Are you forgotten, mad? we're in the midst of something. You mad, bro. Aw. Why is you always got Έλα to και δεν θα μου την πέσουν τώρα. You mad. Ακόμα έχουν full ζωή. Πώς και έτσι. Έλα μωρέ τώρα. Εγώ μασάς. Κάνουν regen. Τι από εδώ πάμε. Όχι από εκεί πάμε. Εγώ θα τα παίρνω ευθεία. Με το F κάνω M. Οπ. Τώρα με το F μπορούμε να σκοτώσουμε οτιδήποτε και οποιονδήποτε. Ναι. Ναι. Πούντι ρε. Πού ρε φίλα, πού με συνέψε. Μέσα από τα καλαμπόκια. Πού ρε φίλα, σκαλαμπιτές μου. Η νύχη δεν βαράει. Δεν πάνε. Άντε γεια. Πέθανε. Μπράβο. Με τη μάσκη της. Ωραία φίλε, έχουν όπλα. Έλα, θα ψοφήσεις φίλε. Χέρι. Τι το κάνεις αυτό με το F. Ναι. Λοιπόν και τώρα parkour. Οπ. Δεν έχω συνηθίσει την διάνοια να στέλνει τόσο. Και έτσι σκοτώ. Δεν το λυπάσαι. Δεν λυπάμαι. No mercy ρε φίλε. Σε καλό παιδί είπες. Θες να δεις, δες. Θα σκοτώσει την Αγελάδα. Η γελάδα όχι, είναι δύο. Να σκοτώσει το μικρό. Ποιος είναι η γελάδα ρε. Αγελάδα. Έλα, θα πάω για σφάξιμο. Ω. Κατάλαβες. Αλλά δεν μπορούμε να το κάνουμε πολλές φορές γιατί θα βγει σαν αποτυχία ρε παιδί μου, σαν failure. Αυτό. Λες εδώ μες τα αίματα ο τύπος. Πούντος. Πούντο. Φίλε, πόσοι έρχονται. Ναι. Πώς. Όλοι παιδιά με τη σειρά. Όλοι θα πάρετε. Έχουμε προσφορά σήμερα. Πάτησα ρε. Πάτησα βάλε τον. Άντε γεια. Πέρασα το σπαθί μου μέσα από το τέτοιο. Το τσοθί του. Το σπαθί μου μέσα. Το πήγα στο λαιμό του ρε φίλε. Μπράβο ρε. Και η μάχη του αιώνα πάνω στο σκεφτή. Κάντε. Γεια σου. Τι υπάρχουν κι άλλοι. Δεν τους φτάνει μέχρι εδώ. Δεν πειράζει. Γεια.
χάλια. Εντάξει. Έχω ξεχάσει να παίζω, εντάξει. Ναι, μωρέ. Να σκοτώσω το πρόβατο. Σκότσε του. Όχι. Είναι καλά τα πρόβατα. Αυτό ήταν. Oi! Mr. Johnson's gonna need to double my pay Oi. after all this if he expects me to keep Oi. at his Δεν side. προχωράω. Να το σκοτώσω πάλι. Τα πίνουμε. There you are. Του πήγαμε το chest. My Ναι. thanks. Εμείς Master κινδυνεύαμε κι αυτός καθόλου. Ναι. King. Now, tell me what it is you need. Όπα, ναι. Συγγνώμη. Δεν ακούστηκε. Κάτι έπεσε. The images on this amulet. Are they Συγγνώμη, familiar? αλλά βλέπει τη συλλογή Perhaps μου one of από the tribes is showing Beyblade. something similar. Λοιπόν, Εγώ έχω το ένα. It ανοιχτήρι is μπύρας. Kanyan Gahaga in origin. Πού το. Πάνω το. Can you trace it to a Ανοιχτήρι specific μπύρας. location? I need to know where it came from. Κλειδί είναι, ρε. Μην το βλέπεις My έτσι. research Yeah. returned, perhaps. Let me see what I can do. Thomas! What? Rent yourself a room. And a bath as well. I Κάνουμε suspect βίντεο, we'll be Άκη, here for a σταμάτα. while. Κωστά, εγώ παίζω. Εσύ Κι εγώ παίζω. με Beyblade. Παλιά μ' αρέσαν πάρα πολύ. Άσε και εμένα μου αρέσουν. Παίζω μόνος. Αλήθεια. Λοιπόν, ναι, ρε. Λες να έρχομαι να παίζουμε. Όχι, τα ρίχνω έτσι εδώ στο πάτωμα. Θα κυνηγάς μετά. Θα δεις σε κανένα φλακάκι έτσι γρατουνιές. Από αυτά θα είναι. Λοιπόν. Βγάλε μου map. Βγάλε του map, πρε. Όπ, τι έχει μέσα στο chest. Τα πάντα όλα εσύ εδώ πέρα ανταλλακτικά έχεις. Ναι, ρε, είχα full set. Δεν έχει τίποτα, ρε φίλε. Το chest είναι άδειο. Άδειο το πήγαμε. Όχι. Πρέπει να το ανοιχτήρι φέρει. Mission. Όχι στο πάτωμα. Εσύ στο πάτωμα το κάνεις, Evening, μιλάς. gentlemen. Εγώ, εδώ είναι το σπίτι μου. Charming. Oh, peace, Charles. He'll grow Άντε on να you. πούμε με τα παιχνίδια σου. Βρε. Ακόμα παίζουμε Beyblade. Catherine, you fussock! Βαγιού μπλάτι, διαβάσε. Daddy needs Σε a φέρεις τώρα. drink. Όχι εμένα. Α. How fares the Όπα, search? αυτό. Maths and maps are not. Άστα, Άκη, άστα. Λοιπόν, What of your local contacts? συγγνώμη που παίζω, We'll need to earn them αλλά first. έχουμε κάνει πόσα βίντεο και βαριέμαι. Να, αυτή I have εδώ. an Δες idea εδώ. on how we might be affecting that. Come here. Let's do There's a arrow. man who's taken to enslaving natives. Rescue them, and they'll owe us. Όπα. Όπα, Όπα. Do you know where they're being held? Παιδιά Afraid είμαστε. not. Εσύ, Benjamin εγώ είμαι Churchman. άντρας. He's a finder and Άντρα, a fixer. αν ξηρίσου. Και εσύ πρέπει να με είπες να He's πάρω also on your Ξέρω, ναι, και εγώ θέλω. Φλάκα, φλάκα, φλάκα. And there I was, wondering whom I might solicit next. Well done. Μου έκανε κάτι απειλητικό τώρα. Λοιπόν. Μετά όταν θα είμαστε ανέμελοι μέσα στην πόλη μπορείς να μπαίνεις μέσα από τα παράθυρα, Ναι, να μπαίνεις μέσα σε σπίτια, ωραία. Άντε, προχώρα. αφού δεν τρέχει. Πάνε. Θα πάω να φάω και μετά θα έρθω. Okay. Δεν παίζει φάση, πεινάω. Βασικά, τα περιμένουν, θα κάνουμε ακόμα ένα. Θα κάνουμε όλα τα βίντεο τώρα γιατί Σήμερα τι μέρα έχουμε? δεν ξέρω. Πέμπτη. Α, σήμερα που κάνουμε το βίντεο, Ναι. Πέμπτη. Τελευταία μέρα του Ιουλίου, ή μπήκε. Ναι, τελευταία μέρα. Ναι. Ιουλίου, 31 έχουμε. Αυτός ήταν μέσα. Πώς βγήκε έξω? Είναι μάγος. Τοκ, τοκ, τοκ.
Πήγαμε και μιλήσαμε σε κάποιον τώρα. Θα μπούμε με τη βία, ρε. Ρε. Θα μπούμε με τη βία. Θα χρησιμοποιήσει βία. Wonderful. Χρησιμοποίησε βία. Και μπήκαμε. Παίζαμε το CD... Sorry. το DVD recorder. Το φιλοσοφία πριν μπει. Ναι ρε, τι. Δεν ήτανε πρέπει. Seems like we're not the only ones looking for Mr. Church. Damn it, he could be Εκεί είναι anywhere. στην εκκλησία. Ναι. What do we do? Τσέρτσιλ. We find him. Έχεις μετρήσει πόσα βιβλία έχετε. Και εγκυκλοπαίδειες. Όχι. Μα δεν είναι όλα βιβλία λογοτεχνίας. Είναι, ό,τι είναι. Come. I'll show you how. Πω, παιδιά, βαριέμαι. Είναι που παίζω εγώ γι' αυτό. Ούτε να μιλήσω δεν μπορώ. Ωραία φίλε. Θες να το κάνεις. Γιατί τι πρέπει να κάνω. Είναι κατασκοπία. Ωραία, φέρε. Παίζω λίγο εγώ. Έχουμε κι ένα μυστήριο πίσω. Σήκω. Ήρθες αυτή. Ωραία. Saddlers of the first water, Putney's on Mill Road. Name and reputation you can ride with. Κάτσε λίγο. Ρε. Το πάτησες, Άκη. Ναι. Το παίρνω εγώ, νομίζω από μένα είναι. Όχι, τι μάσκα αυτή. Δεν είναι μέσα. Δεν παρακολουθείς. Όχι. Α, ο πίνακας είναι. Λοιπόν, πάμε. Πρόσεχε όμως γιατί μην τρέχεις. Ναι, είναι χαλαρά. Πάνε εκεί δεξιά για να σταθείς, ξέρω από έτσι, χαλαρά. Guest preacher this Sunday at St. Mary's for the good of all souls. Well, I will have to try your audacious technique for Άμα αρχίζουν και σε υποπτεύονται. Should we write his family to think? Δεν υπάρχουν ηθόφου. Ναι, ίσως είναι πιο μετά. The SSI, ναι. Available in bulk. But if you could have seen it, Τώρα βαρύς. sure, carry on like that, and during the day, no less. Τώρα μπορείς, τώρα μπορείς, τώρα μπορείς. Δεν μπορώ. Γιατί? In today's Boston Gazette, Να πάμε και τους λίγο. Δεν μπορώ. Α. Τι κάνω. Πώς κάθονται έτσι, πώς κάθονται. Δεν ξέρω, εγώ απλώς πήγαινα έτσι, το πλησίαζα και μετά το άφηνα. Δεν είδες τη σήμα. Για φύγει και ξαναπάνω. Αλλά μην απομακρυνθείς. Δεν εννοούσα αυτό. Δεν εννοούσα αυτό. Αυτό εννοούσα. Να. Saddlers of the first water, Putney's on Mill Road. Α, A name ας, and έτσι. Someone who aims to be a surgeon. Αντί να πάνε σε ένα δωμάτιο να μιλήσουνε, πάνε έξω και μας πάνε τα νεύρα. Δεν είχαν ξενοδοχεία Truly τότε. a shameful mistake. Πάτε σε κάπου Benjamin's πιο parents απομονωμένα. were mortified. Perhaps I should send someone to retrieve him, Από δίπλα τους. or he damages his reputation beyond repair. Κόκκινο με τη μία. Σας πέτω. They stumbled Μάλλον. unnoticed, Μην Άντε ρε, κουνηθείς. whistle. searched the tavern or some other place of Whistle. ill repute. Φάση θα έχει να κινήσει κιόλας. Start Και μετά έχει και questioning those τέτοιο. on the street. I'm headed for hire. Να κάνεις στάση, μετά να ξαναπροχωράς. George Washington has led troops in an attack on the French. Ανάποδα πας. Τώρα τι, σε ενοχλώ. Σε ενοχλώ τώρα. Αν πατήσεις F μπορείς να το βαρέσεις. Ναι. Οποιοδήποτε. Και το δικό σου παίζει. Όχι. Δεν βαρείς. Γιατί μπορείς τότε να τον βαρέσεις με το πιστόλι. Με το πιστόλι μπορείς να τους βαρέσεις, το βλέπεις. Ρε, I'm looking for Mr. Church. Mr. Benjamin Church. πάτα F να φύγει. Σε βλέπουν. Κάποιος είναι πάνω στα ταράτσα. Όχι πια.
Βασικά Νάτος. παίζει να Εκεί είναι κάπου εκεί. Νάτος. Να. Θα πάω να το κάνω σαν συνάντε. Οπα. Θέλω να κάνω αυτό που είχαν κάνει οι Gravers. Που τους έχω και τους δύο. Α, δεν νομίζω να γίνεται γιατί είναι 3. Ω. Χωρε. Σπαρτιάτη. Τι πάτησα. Πατάδι. Άρα πάτησα. Μία φορά πάτα. Μία το πατάω. Α. Πάω σε πράσινο. Όλε. Αυτός δεν μπορεί να ανέβει σε δέντρα. Γιατί? Δεν ξέρω. Είναι άχρηστος. Επειδή είναι Templar μάλλον. Ο άλλος μπορεί. Που θα έχουμε μετά. Από όπου και να κρεμιέται, η βαρύτητα δεν υπάρχει. Δεν μ' αρέσουν οι δρόμοι. Σας το έχω πει χιλιάδες φορές. Ναι, σίγουρα. Από 2 εκατοστά πιάνετε με τέτοιο άλμα. Let me at him. We're not losing that back. Κολοτούμπα. Και σε βλέπουνε. Όχι πια. Ναι, τώρα σε βλέπουνε. Οχ. Εκεί είναι. Δεν σπανεύει ο βλάκας. Assassin, μου είσαι έξω Assassin. Ναι. Να έτσι απλά τους Σουβλάκια. Ναι. Τι ρε. Φινάω. Τον έπιασαν πόνι. Με πιάσαν πόνι. Έμαθα στον τοίχο. Θα το βάψει μετά. Ω! Ωραία. Σέστος άλλους. Κοίτρινο και σε λίγο θα πάει κόκκινο. Όχι. Έλα, θα πάει κόκκινο. Είδες εδώ. Αυτοί είναι απλοί στρατιώτες. Αλήθεια. Ναι, μετά έχω δει έχει κάτι χοντρούς με κάτι τσεκούρια. Και Ναι. κάτι άλλους βλάκες με κάτι καπέλα 50 μέτρα να πούμε. Μήπως είναι πάνω. Ω. Πρέπει να ανεβώ πολύ διαφορετικά. Να ανέβεις όμως. Θες να σου αρέσει το πρόβλημα σου. Όχι σε ουρανοξύς ανέβαινα, πλάκα με κάνεις. Ναι, τι. Α, κι άλλο. Χτύπησε την καμπάνα. Φωτιά, φωτιά. Ρε. Τι είναι αυτό. Δεν ξέρω. Τελειώνει πιστεύω. Α, πες ότι είναι τέτοιο. Παίζει να πατήσεις μετά η για να κοιτάξεις γύρω σου. Η ξέρω. κεραία της τηλεόρασης. Άντε φύγε, δικιά μου θέση ήτανε. Έλεος Ναι, τώρα. για τέτοιο. Κατάλαβες. Δες τώρα, Ναι. πώς στέκεται, ναι. Σίγουρα. Έχει βεντούζες παντού. Time to take a listen. Α, λιποφέι. Luck. Λίγο One of those face. people knows what became of Μπορείς. Benjamin. Τι λέει ρε. Πω. Αυτά τα παιχνίδια δεν είναι ποτέ ρεαλιστικά. Είναι. Ποιο? Wolfenstein. You know. Εντάξει, τα πιάσα. Πρέπει να παρακολουθήσει 3 άτομα. Ναι. Έλα πάρε. Αυτό κάνει. Πούλα πράγματα εσύ. All manner of Arifs and natty lads. Αυτή είναι now εύκολη, walk δεν the είναι. streets. Μόνο αν Just πας earlier από μπροστά today, I τους, ας had a πούμε. run-in with some. Do tell. It was down by the Λοιπόν, church. A group of men comes rushing κλείσουμε through το and βίντεο one τώρα. suddenly falls to the Φτάσαμε ground, 20 λεπτά. torn up. I found out to see if he needed help. A look from one of them Θα το changed. συνεχίσουμε, εντάξει. No problem. Ναι. Το πρόγραμμα For the best.
Λέει. Δεν λέμε εμείς, το πρόγραμμα λέει. Τι λέει? Δευτέρα και Παρασκευή. Κοίτα. Δευτέρα και Παρασκευή Assassin's Creed 3. Τετάρτη Warface. Σαββατοκύριακα vlog ή διάφορα παιχνίδια όπως Minecraft και κάτι άλλο παιχνίδια. Αν βρούμε. Αν βρούμε. Αλλιώς ό,τι έχουμε. μπορεί να μην κάνουμε και τίποτα. Ναι. Οκ, εντάξει. Ποιος θα χρειάζεται. Ναι. Μπορώ να ακούσω από εδώ. Λίγο καλά. Πολύ σας παίκτη. Είναι καλή ώρα να κλείσουμε. Καλή ώρα να κλείσουμε, ναι. Ναι. Γεια σας. Άντε, να πεις γεια. Γεια σας. Άντε.